Καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Τι γίνεται, τι έρχεται, έχουμε ένα καλοκαίρι τώρα μπροστά μας, κάπως καλά δείχνουν τα πράγματα, για τα ερωτικά μιλάω πάντα, άσε τα οικονομικά αυτή τη στιγμή, γιατί τα οικονομικά και εδώ κάπως καλύτερα δείχνουν να πάνε, αλλά έχω λίγο εγώ και δεύτερη σκέψη. Λοιπόν, καινούριο ξεκίνημα κάνεις και αυτό είναι πάρα πολύ καλό για σένα. Νέα ξεκινήματα με πρωτοτυπία, θέλεις να κάνεις κάποια άλλα πράγματα στη ζωή σου, να αλλάξεις και χωρίς φόβο κιόλας. Επειδή έκανα αυτή την τράπουλα και χθες το live, έχει πολύ ωραία τέτοια ενέργεια εδώ. Γενικότερα είσαι με άλλη ελπίδα, τα βλέπεις διαφορετικά τα γεγονότα, νέοι δρόμοι σου ανοίγονται, καινούργια πράγματα στη ζωή σου, καταπληκτικά. Καταπληκτικά, ναι, αφήνεις πίσω τη στασιμότητα, χαίρεσαι, χαρά στην οικογένειά σου, σε σένα, προστασία και γάμος. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, τώρα, έχουμε μία ενέργεια του καρκίνου που είπαμε ότι έχει μπήκε τώρα αυτές τις μέρες, σήμερα αύριο μπαίνει ο Δίας στον καρκίνο. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια λοιπόν, στο λέω και στο ξαναλέω γιατί έχει να κάνει με το σπίτι μας αυτό, έχει να κάνει με την αγάπη αυτό, με την οικογένεια, γιατί η ενέργεια του καρκίνου αφορά όλα αυτά που σου είπα, το σπίτι, τα παιδιά, την οικογένεια και όλα αυτά. Άρα πολύ ωραία πράγματα περιμένουμε εκεί και χαίρομαι που το συνεχίζουν να το λένε και οι κάρτες, αλλά εύχομαι να το ζήσεις και εσύ. Επηρεάζονται φυσικά όλα τα ζώδια του νερού, καρκίνο, σκορπιός, ιχθύς. Ποιος είναι απέναντι από τον καρκίνο δεν έχω ιδέα αστρολογικά, οπότε και εκεί δες ποιος άλλος επηρεάζεται. Και έχω και έναν ταύρο εδώ που τώρα θέλει κάποιος να έρθει στη ζωή σου που θέλει να σου φέρει αυθονία. Αυθονία γενικότερα έρχεται στη ζωή σου, είπαμε μετά από πάρα πολλά χρόνια στασιμότητας στην κυριολεξία. Ο κρεμασμένος αναφέρεται σε 15 χρόνια στασιμότητας. Λοιπόν, άρα κάποιοι μπορεί να ταυτίζεστε με αυτό. Με τον Ιεροφάντη λοιπόν εδώ, μας λέει ότι κατά κάποιον τρόπο έχεις πάρει μία προστασία και έχεις δει την κατάσταση τη βλέπεις την κατάσταση πιο διαφορετικά, πιο παραδοσιακά, πιο πιστά. Αρχίζεις και αλλάζεις την πίστη σου, όχι ότι ήσουν χριστιανός και έχεις κάτι άλλο, παιδί μου αλλάζεις τα πιστεύω σου πιο πολύ, γιατί σαν να νιώθεις ότι πραγματικά λαμβάνεις τώρα προστασία, ενώ ξαναλέω για πάρα πολλά χρόνια ένιωθες κάπως περίεργα σε αυτό το κομμάτι. Καινούρια αρχή λοιπόν, εξαιρετική ενέργεια, φίλους στη διαδρομή καινούριους, οι φίλοι αυτοί επειδή έρχονται για καλό στη ζωή σου, καλά, θα προσέχεις πάντα, εντάξει, αλλά τώρα δεν θέλω να στο χαλάσω, έρχονται άτομα τα οποία πραγματικά θα σου δώσουν πάρα πολύ καλή ενέργεια. Τώρα, είπαμε ότι αυτά τα μαθήματα που έχουμε πάρει είναι κάπως ως εξής, ότι θα δώσω και όσο θέλω θα δώσω και πάρα πολλά άμα θέλω θα δώσω, αλλά θα πρέπει πια να παίρνω κι εγώ, να μην είμαι μόνο θύμα, ο κρεμασμένος δηλαδή, να μην θυσιάζω μόνο, να μην είμαι μόνο στην αυτοθυσία, ότι χρειάζεται να πάρεις κι εσύ. Για ποιο λόγο? Για να γεμίσουν και οι δικές σου μπαταρίες. Άμα δεν μπαίνεις και μόνο ξοδεύεις, πώς θα γίνει? Κάποια στιγμή θα τελειώσουν οι μπαταρίες σου, δεν θα ξαναφορτιστούν, οπότε θα εξαντληθείς και θα έχουμε άλλα θέματα. Άρα λοιπόν αυτό είναι το μάθημά σου, ότι πρέπει να πάρεις πράγματα και εσύ. Και πάμε να δούμε τι άλλο έρχεται. Με τους δύο ράβδους είσαι σε μια φάση, μπορεί να είσαι και καιρό σε αυτή τη φάση, μια αναποφασιστικότητα είχες για να κάνεις τα πρώτα βήματα και να διαλέξεις μονοπάτι, να σχεδιάσεις το δρόμο της ζωής σου τέλος πάντων.
το μέλλον σου σε γενικές γραμμές. Για πολύ καιρό ήσουν στο σκοτάδι, όπως σου είπα λίγο πριν, και δεν ένιωθες άνετα με αυτό, δεν ήξερες τι να αποφασίσεις, ποιο δρόμο να πάρεις, τι να κάνεις, λόγω ότι δεν είχες ίσως πληροφορίες που αναφέρονται εδώ σε ένα άλλο άτομο. Και το άλλο άτομο μας εμφανίζεται πολύ έντονη ενέργεια της φωτιάς, κρυό λέον τοξότη, ιδιαίτερα λιοντάρι. Έτσι λοιπόν μέσα στο μυαλό σου αυτές οι πληροφορίες ήταν λίγο σκοτεινές. Τι ρόλο παίζει αυτός ο άνθρωπος, τι θέλει από σένα? Ξέρεις, τα λιοντάρια ή γενικότερα αυτή της φωτιάς έχουν μια ενέργεια λίγο εγωιστική. Βέβαια μας λέει ότι αυτός ο άνθρωπος εδώ σου είχε δημιουργήσει προσδοκίες, έτσι, και ιδιαίτερα προσδοκίες σε ό,τι αφορά την οικογένεια, γιατί το κάνουν αυτό αυτοί οι τύποι, δηλαδή το σκέφτονται, η αλήθεια είναι αυτή, τι θέλουν την οικογένεια, αλλά αρκετοί από αυτούς είναι ανώριμοι να το διαχειριστούν. Για να δούμε εδώ ο δικό σου τι γίνεται. Όπα, θέλει να γίνει βασιλιάς των πεντάκτηνων, άρα αλλάζει η ενέργεια και πραγματικά θέλει αυτό που λέει, το εννοεί τώρα. Άρα εδώ, δεν ξέρω, νομίζω ότι είναι επανασύνδεση εδώ, αλλά θα το δω. Ή τέλος πάντων, είτε η καινούργια γνωριμία είναι, είτε επανασύνδεση είναι, αλλάζει από έναν εγωιστή βασιλιά και πάει σε έναν βασιλιά που τα βλέπει λίγο πιο πρακτικά τα πράγματα και θέλει να νιώσει και ο ίδιος ασφάλεια. Και επίσης θέλει να σου δώσει με αυθονία τα συναισθήματά του για να νιώσεις ασφάλεια. Βέβαια αυτός ο τύπος θέλει πολύ να σε προστατεύσει σε σημείο τώρα που μπορεί να πιεστείς, γιατί μπορεί να γίνει αρκετά πατριαρχικό αυτό το άτομο. Μπορεί να μοιάζει πάρα πολύ σε κάποια σημεία επίσης και τον πατέρα σου, αν ήταν έτσι λίγο κτητικός. Τα κορίτσια από την άλλη με τα 4 κύπελα σαν να ψιλοβαριούνται λίγο, γιατί έχουν τρελαθεί να δίνουν ευκαιρίες στη ζωή τους και σαν να σκέφτονται ότι ήρθε η ώρα να κοιτάξουν λίγο παραπάνω τον εαυτό τους. Πάλι η ενέργεια του καρκίνου βγαίνει εδώ πέρα και κάπως σαν να είναι λυπημένα, γιατί μπορεί να χρειάζονται ή να νιώθουν ότι θα κάνω κάποια επαναξιολόγηση και θα αφήσω κάτι πίσω. Αυτό είπαμε όχι για όλους. Και χθες βγήκε πολύ έντονα αυτό, ότι κάποια κορίτσια θα αφήσουν πίσω κάτι από το παρελθόν και θα προχωρήσουν μπροστά. Δεν είναι κακό, έτσι. Λοιπόν, έχετε μια μελαγχολία όμως εσείς που είστε αυτής της σκέψης, γιατί λέτε σαν να θέλατε να δώσετε ακόμα μια ευκαιρία στο άτομο που σας ενδιαφέρει και να νιώθετε ότι είναι χαμένο αυτό, χαμένη ευκαιρία, δηλαδή θέλετε κατά κάποιον τρόπο, αλλά απ' την άλλη λέτε ότι με κάθε επαναξιολόγηση που κάνω της ιστορίας νιώθω ότι άδεια και ότι αυτό το άτομο δεν με γεμίζει πια, γιατί έχω δώσει πάρα πολλές ευκαιρίες και αυτές οι ευκαιρίες πήγαν χαμένες. Και με τη γνώση που έχω λάβει καταλαβαίνω, λέτε εσείς, ότι δεν θα αλλάξει αυτός ο άνθρωπος. Έλα όμως εδώ που θέλει να σε εκπλήξει το σύμπαν και μάλιστα με πολύ ωραία ενέργεια, γιατί σου βγάζει τον άσο των κυπέλων που είναι ο άσος της αγάπης, καρκίνος, σκορπιός, ιχθύς εδώ. Άρα έχουμε και επανασυνδέσεις, εννοείται, γιατί λέει κάποιος το βλέπει όλο αλλιώς, από το παρελθόν μιλάμε, θέλει αυτή την ευκαιρία που εσύ λίγο αμφισβητείς, αν θέλεις να δώσεις, και θέλει να το δείτε με καινούρια πλευρά, καινούρια ενέργεια. Γιατί λέει, κοίταξε πιο βαθιά μέσα του αυτό το άτομο και είδε ότι άλλαξε και η πνευματικότητά του επίσης και βλέπει ότι έχετε να δώσετε και πάρα πολλά κιόλας και θέλει να σου κάνει μία πρόταση. Η πρόταση έχει να κάνει με το ότι με αγάπη, πρόταση γάμου επίσης θα βγει από εδώ μέσα, πρόταση γάμου, είτε είναι καινούρια γνωριμία είτε είναι επανασύνδεση, και μας λέει λοιπόν ότι θα κάνει μία κίνηση επικοινωνίας για να ξεκαθαρίσει με τον ήλιο τα πράγματα. Τι ωραία ενέργεια βγάλατε. Να ξεκαθαρίσει λοιπόν και να έρθει με καθαρή ενέργεια και να σου δώσει απόλυτη χαρά, ευτυχία, αυθονία, επιτυχία,
ζωτικότητα, γιατί όπως βλέπεις εδώ κάπως είχαν πέσει οι μπαταρίες που λέγαμε, άρα αυτός θέλει να σου γεμίσει, να σου φορτίσει την μπαταρία σου. Λοιπόν, και τι άλλο λέει εδώ, και να του δείξεις μία εμπιστοσύνη, έτσι. Οπότε να καταφέρετε να έχετε, ρε παιδί μου, ένα θετικό αποτέλεσμα, το οποίο όμως, ξαναλέω, θα βασίζεται στην εμπιστοσύνη και στην αλήθεια σας. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Αστέρι, υδροχόος. Έχουμε λοιπόν, θυμήσου που λέγαμε για καρκίνο, σκορπιό, ιχθύ, έχουμε αρκετό καιρό που το παλεύει μόνος του αυτός ο άνθρωπος και ίσως κάνει και κάποιο είδους θεραπείας, και επίσης μας λέει ότι ελπίζει πάρα πολύ στη δική σας σχέση. Θέλει, λέει, να ξανανιώσετε, κάτι κάνετε εδώ πέρα για να ξανανιώσετε, και τι άλλο. Το έχει βάλει σκοπό ζωής αυτό το άτομο να έρθει σε σένα, γιατί λέει κάτι τον εμπνέει, έχει κάνει θεραπεία όπως σου είπα, και αν θυμάσαι πριν με τον ήλιο σου λέω ότι θέλει να έρθει με μια καθαρότητα, και με το αστέρι μας λέει ότι νιώθω καθαρός, ότι κάποια δουλειά έχω κάνει εδώ. Άρα με τον ήλιο και το αστέρι περιμένουμε ένα θαύμα, έτσι. Μια αλλαγή που θα μας δοθεί ως θαύμα. Τόσο μεγάλη έκπληξη. Με τους 7 ράβδους δείχνει από την άλλη ότι, όπως σου είπα, δεν θα το αφήσει, έτσι, θα παλέψει. Ένα λιοντάρι εδώ ξανά και λέει ότι πατάω γερά στα πόδια μου, ξέρω τι θέλω, θα βάλω όρια και θα προστατεύσω εμένα και εσένα όσο χρειαστεί, και αρκεί να είμαστε μαζί και όποια δυσκολία και να έρθει, γιατί λέει έχω επιμονή για να σας προστατεύσω. 2 κάρτες πάνω κάτω μιλούν για προστασία. Θέλει να παλέψει για την σχέση σας, να παλέψει για το οτιδήποτε θα μπορούσε να μπει εμπόδιο ή μπαίνει εμπόδιο. Για να δούμε. Και έτσι λοιπόν με τους 7 ράβδους, ξαναλέω, για να δούμε εδώ πέρα, δείχνει ότι και όρια θα βάλει και όποια δυσκολία βρει θα την προσπαθήσει να την εξαφανίσει. Μας λέει λοιπόν ότι στο παρελθόν αυτό το άτομο ήταν λίγο δειλό. Αλλά επίσης μας λέει κάτι που ίσως δεν γνωρίζεις εσύ, ότι είχε κάνει κάποιες προσπάθειες να έρθει κοντά σου και αυτές που γνωρίζεις απέτυχαν, γιατί τον είχε πιάσει μια δειλία. Αν είσαι αγόρι που ακούς θα λες την είχε πιάσει μια δειλία. Γενικά δείχνει άτομο που είχε και κάποια εμπόδια κάθε φορά που προσπαθούσε να έρθει σε εσένα. Ίσως και μια φορά να είχε πάρει και τα μπαγάζια του για να έρθει, αλλά ξαναγύρισε πίσω. Τα 8 κύπελα έχουν να κάνουν με έναν ιχθύ, και παρόλο ότι δεν το γεμίζουν οι καταστάσεις που ζει, όπου και να βρίσκεται μακριά από σένα, δεν το γέμιζαν, λέει ότι φοβόταν αυτός τη δική σου τη πλευρά. Άρα μιλάμε τώρα και οι δυο ανασφαλείς, έτσι ήσασταν τουλάχιστον. Αυτός φοβόταν εσάς, εσείς αυτόν, και προφανώς σας έβγαιναν φοβίες εδώ. Και σκληρή αντιμετώπιση, γιατί κάποιος όταν φοβάται βγάζει έναν σκληρό εαυτό παρά έξω. Τέλος πάντων, μας λέει λοιπόν ότι θέλει να αφήσει εκεί που βρίσκεται ό,τι έχει και να έρθει σε εσένα, γιατί αναζητώντας την αλήθεια μέσα του, ανακαλύπτει ότι τελικά θέλει να φύγει από εκεί που είναι και θέλει να έρθει κοντά σου. Μπράβο, και να κάνετε μια καινούργια αρχή, φυσικά στην αγάπη, έχοντας λοιπόν τώρα αυτή τη φορά τα πάντα για να πετύχει αυτό, και συγκεντρώνεται πάρα πολύ σε αυτή τη δυνατότητα και λέει θέλω να κάνω τα όνειρά μας πραγματικότητα. Πολύ ωραία. Έχω, λέει, την έμπνευση, τη θέληση, έχω και τους πόρους, όχι σπόρους, έχω και τους πόρους και τη δυνατότητα να γίνει αυτό. Άρα μπορεί να υπήρχαν και κάποια οικονομικά ζητήματα. Ειδικά αν είχε και τίποτα με τζόγο να κάνει στο παρελθόν, μπορεί να είχε και τέτοια ζητήματα να λύσει. Με τα 2 πεντάκτηνα μας λέει ξεκάθαρα εδώ ότι 2 ράβδι, 2 πεντάκτηνα, μάλλον υπήρχε και ένα άλλο πρόσωπο εδώ.
ένα πρόσωπο το οποίο τον έκανε αυτόν τον άνθρωπο, ένας εγώ καιρός εδώ, να λέει ότι να πρέπει να ζυγίσει τα γεγονότα και αυτό επειδή μας βγαίνει εγώ καιρός ακριβώς για αυτό το λόγο τον πήρε και πολύ καιρό. Γιατί κάποια θέματα έπρεπε να λυθούν και υπάρχουν και άλλα ζητήματα μεταξύ σας. Δεν είναι μόνο το ερωτικό. Τώρα αν είναι κάποιος παντρεμένος ας πούμε έχει και άλλα ζητήματα. Τώρα σου είπα εσύ θα βάζεις στην ιστορία τη δική σου τα στοιχεία πώς θα τα συμπληρώνεις. Γενικά δείχνει λοιπόν ότι αυτό το άτομο όταν του τυχαίνουν πάνω από ένα πράγμα δεν μπορεί να το λύσει, πελαγώνει. Και έτσι είχε πάθει. Λοιπόν, πελαγωμένο, ξεπελαγωμένο, το ζήτημα είναι ότι θα πρέπει να φέρει ισορροπία, αυτό σκέφτεται. Και με την κάρτα του Σκορπιού να ανοίξετε ένα καινούριο κύκλο ζωής. Να ανοίξετε, να έρθει μια αναγέννηση. Σίγουρα λέει ότι θα αφήσει πράγματα πίσω του και μπορεί να το στεναχωρεί αυτό κάτι που θα αφήσει, αλλά ήρθε η ώρα λέει να προχωρήσει μπροστά και να μεταμορφωθεί. Ήρθε η ώρα να κάνει την μετάβαση, δηλαδή αυτός ο άνθρωπος θα αλλάξει κυριολεκτικά τη ζωή του για σένα και θα ξεκινήσετε πραγματικά από την αρχή, έχω 3 κάρτες, 4 που το λένε αυτό, για να προχωρήσετε σε μια φάση που είναι σαν να λέει ήρθε η ώρα τέλος πάντων να καταφέρουμε επιτέλους να είμαστε μαζί. Γιατί μέχρι τώρα δεν μπορούσατε να τα καταφέρετε και παλεύει γι' αυτό. Πολύ καλά. Τρίτο διάρρη, 2 ξύφοι. Πολλά εξαρτιόνται από σένα γιατί πολλές φορές και εγώ σου λέω ότι πρόσεχε πως σκέφτεσαι γιατί η ενέργειά σου ρίχνει αυτόν τον άνθρωπο ή τον ανεβάζει. Ένα ζυγό έχω εδώ, ένα σκορπιό πριν και ένα ζυγό εδώ τώρα που μας λέει ότι πραγματικά ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη απόφαση, μια αμφιβολία συνέχεια αν αυτά που θα αφήσει πίσω αξίζει να τα αφήσει για αυτά που θα ζήσετε μαζί. Γιατί είπαμε ότι ούτε εσύ ξέρεις τι σκέφτεται αυτός για σένα, ούτε αυτός ξέρει τι σκέφτεσαι εσύ για αυτόν. Οπότε αυτή η πληροφορία που δεν υπάρχει είναι κρυμμένη, τον δημιουργεί σύγχυση στο μυαλό. Και για πάρα πολύ καιρό σου λέω βρισκόταν στην κυριολεξία τώρα, έχει βγάλει 3 διάρκεια. Βρισκόταν στο ένα πόδι στη μία πλευρά και το άλλο πόδι στην άλλη πλευρά. Και να κάνει, βέβαια βλέπεις βάζει πολύ τη λογική, το συναίσθημα το βάζει μετά, προσπάθησε να δει πρακτικά, προσπάθησε να τα δει με λογική, προσπάθησε να τα δει με πάθος και τα λοιπά και βγαίνει ότι εσύ είσαι η αυτοκράτηρά του, εσένα θέλει να έχει δίπλα του και η αυτοκράτηρα το μόνο που έχει να κάνει είναι να δημιουργήσει όνειρα, να οραματιστεί, να κάνει σχέδια για το μέλλον και αυτά τα σχέδιά της έχουν να κάνουν να εγκυμονήσει τα όνειρά της για να γίνουν πραγματικότητα. Τώρα εδώ πέρα έχει να κάνει και με εγκυμοσύνη βέβαια όλο αυτό, έτσι, για εσάς που θέλετε και είστε σε μια τέτοια φάση. Αρχίζετε λοιπόν τα κορίτσια από εκεί που βαριόσασταν και στεναχωριόσασταν και αναρωτιόσασταν και παίρνετε την κατάσταση στα χέρια σας και αρχίζετε τώρα, τα βρίσκετε με την ομορφιά σας, με τον εαυτό σας εκεί, ψάχνεστε, κάνετε, φροντίζετε πάρα πολύ τον εαυτό σας από ρούχα, από μέσα έξω, ανεβάζετε πάρα πολύ τη θηλυκή ενέργεια, πάρα πολύ τη θηλυκή ενέργειά σας και περιμένετε να έρθει η ώρα να μπείτε στο θρόνο σας. Και με τον υπότι των ράβδων, αυτός ο θρόνος δεν θα αργήσει να έρθει, γιατί έχω για τον βασιλιά των ράβδων εδώ. Θέλει λοιπόν να έρθει αυτός εδώ με τον υπότι ένα τοξότη έχουμε που θέλει να κάνετε καινούρια αρχή στην αγάπη, τελείως καινούρια αρχή και να σε βάλει σε αυτόν τον περιβόητο θρόνο γιατί δεν δέχεσαι λιγότερα πράγματα και πάρα πολύ καλά κάνεις φυσικά, αν είναι δυνατόν, να σε βάλει λοιπόν σε αυτόν τον θρόνο γιατί αυτόν τον θρόνο τον παλεύεις εσύ και αυτός καιρό και δείχνει πραγματικά ότι κάποια εμπόδια υπήρχαν στο παρελθόν.
Τώρα αν δεν είναι γυναικεία πρόσωπα και είναι πρόσωπα άλλου τύπου, ας πούμε οικογένεια κτλ, αδέρφια, ξέρεις και τέτοια πρόσωπα, εκεί δείχνει ότι δεν σας θέλανε γιατί πιστεύανε ότι μπορεί να θέλετε τα χρήματα αυτού του ανθρώπου. Αν είναι οικογένεια, αν είχε παιδί, γυναίκα κτλ, λίγο του ήταν δύσκολο, ειδικά σε ό,τι αφορά το παιδί ή παιδιά του, πώς θα χειριστεί αυτή την κατάσταση. Γι' αυτό περισσότερο έχει να κάνει με τα παιδιά εδώ πέρα. Από ό,τι βλέπω, εκεί είχε ένα βαθύ ερώτημα. Γενικά όμως δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος είναι πολύ παθιασμένος μαζί σου και δεν το σταματάει τίποτα, μα τίποτα. Και αυτόν τον άνθρωπο για να τον κερδίσεις, λέει, πρέπει να έχεις και εσύ λίγο το ελεύθερο πνεύμα, δηλαδή να σκέφτεσαι τα καινούρια πράγματα που έχουν και να μην κολλάς τα πίσω και να μην αναμοχλεύετε τα ίδια και τα ίδια στο παρελθόν. Είναι ένα άτομο που θέλει να κινηθείτε μπροστά με ελευθερία και να δημιουργήσετε καινούρια ταξίδια ζωής και δεν τον αρέσει καθόλου η μιζέρια αυτόν τον άνθρωπο. Που ο ίδιος ζούσε όμως, έτσι. Αυτό δεν έχει καμία σημασία. Αυτούς δεν τους αρέσει, από σένα τουλάχιστον να έχεις μιζέρια, γιατί είσαι αυτό που ξεχωρίζει κιόλας. Που ξεχωρίζει από τα άλλα άτομα που έχει γνωρίσει. Είσαι ένα άτομο πάρα πολύ φωτεινό, πολύ ικανό. Ίσως έχεις και κάποια φήμη εδώ και γενικά όμως βλέπω ότι θα σε διεκδικήσουν άτομα. Τώρα άμα δεν θέλεις είπαμε κάτι καινούριο, έχει καλώς. Άμα θέλεις όμως έχουμε μία διεκδίκηση εδώ με έναν υδροχό, ένα σκορπιό, ένα κρυό, ένα ταύρο, καινούρια αρχή, τοξότη. Οι οποίοι λένε ότι αν δεν δηλιάσεις, άμα σου έχουν περάσει τα νευράκια από το παρελθόν και έχεις καθαρίσει την ενέργειά σου, μπορείς να μπεις σε μία σχέση η οποία θα σε φέρει στην θέση της αυτοκράτηρας για να ζήσεις την υπόλοιπη ζωή σου με αγάπη, κάτω από καινούριες συνθήκες όμως και μετακίνηση. Όλα μιλούν για μετακίνηση, ούτως ή άλλως αυτές οι περιπτώσεις της αγάπης θα έχουν μετακίνηση, γιατί όπως και να έχει, στο σπίτι του θα πας ή αυτός θα έρθει, άρα κάποιος θα μετακινηθεί. Γενικά δείχνει ότι σου δίνει όλες τις πληροφορίες στο σύμπαν για να σε κάνει ευτυχισμένο, ευτυχισμένη και να φύγεις από ή εσύ ή αυτό το άτομο από την κατάσταση ότι δεν μπορώ να πάρω αποφάσεις, αυτή την ανισορροπία που υπάρχει μέσα μας όταν δεν είμαστε αποφασισμένοι και αποφασίζω παλεύω ή όχι. Ξεκάθαρα πράγματα. Εδώ κάποιοι ευτυχώς παλεύετε για αυτή την καινούρια αρχή και πάμε να ρωτήσουμε κανένα δυο πραγματάκια επιπλέον. Περίμενε. Λοιπόν, είπαμε παλεύουμε εδώ, χαμός. Για να δούμε αυτές τις μάχες εδώ τι γίνεται. Για να δούμε. Γιατί λέτε ότι με αυτόν τον άνθρωπο που σας απογοήτευσε, ενώ σας έχει απογοητεύσει, παράλληλα όμως εσείς λέτε ότι ελπίζω και πιστεύω ότι στο μέλλον μπορούν να διορθωθούν τα πράγματα, γιατί λέτε αυτό ακριβώς που λέει πάντα, ότι είναι ένας καλός Κύριος και το έχετε αναγνωρίσει εσείς μέσα σας, ξέρετε ότι έχει μια καλή ενέργεια και με το αστέρι, τι σου είπα πριν, θα γίνει ένα θαύμα. Αυτό το θαύμα είναι το δώρο. Είναι το δώρο με το χέρι του Θεού που θέλει να σας δώσει το σύμπαν εσάς τους δύο. Και αυτός λοιπόν έφευγε από σένα, το βάζει λίγο στα πόδια στο παρελθόν, γιατί είχατε κλέφτη μεταξύ σας. Κλέφτης τι σημαίνει, αυτό που είπαμε αρχή, ότι πνιγότανε σε μία κουταλιά νερό λόγω των προβλημάτων που είχε ο άνθρωπος, σου εξήγησα πριν, μη σου ξαναπώ πάλι τα ίδια. Αυτός ο κλέφτης λοιπόν που βγαίνει πάντα στα ανοίγματά μας είναι ο κλέφτης που έχω πει πολλές φορές ότι έχετε κάτι σαν γλωσσοφαγιά, κάτι σαν να σας μελετάνε, σαν να σας καταργούνται ένα πράγμα. Είναι λίγο βαριά λέξη αυτή. Να μην γίνετε ευτυχισμένοι. Ίσως να μην είναι από εσάς αυτό, να συμβαίνει σε αυτούς, αλλά λόγω της καρμικότητας που σας συνδέει να το παίρνετε και ίδιο. Πάνω στο βασιλιά των Ράδων βγαίνει ότι δεν ξέρω αν φοράει στολή ή αν είναι σε υψηλή θέση εργασίας αυτός ο άνθρωπος. Πάντως μας λέει ότι θέλει να τα ξεκαθαρίσει τα πράγματα και αυτό είναι το πιο σημαντικό, γιατί έχετε κουραστεί όλοι εδώ πέρα
Και εσείς δείχνει να καταλαβαίνετε ότι αν έχει κάποια ζητήματα με παιδιά ή όχι, ειδικά αν έχει κορίτσι αυτός, αλλά απ' την άλλη λέτε ότι πρέπει και αυτός να οριμάσει κάποια στιγμή και ότι ο τρόπος για να διαχειριστεί την κατάσταση δεν είναι να το βάζει στα πόδια, αλλά να την αντιμετωπίζει. Πάνω στην κάρτα του Σκορπιού που είπαμε ότι θα ξανακάνετε μια επανεκκίνηση αυτής της σχέσης, πέφτει απίστευτη τύχη επάνω. Πάνω στην Αυτοκράτηρα βγαίνει ότι πραγματικά έχετε όντως εξαντληθεί από τον κλέφτη, αυτό που έλεγα για τις μπαταρίες τρίτη φορά σήμερα, θα στο επιβεβαιώσω, έτσι. Αυτές οι μπαταρίες πια φτάσανε, δεν έχετε άλλο. Πάνω στον Ήλιο βγαίνει ότι εσείς που θα κάνετε καινούρια γνωριμία, θα είναι ό,τι είπα πριν καθαρό αυτό το άτομο, εννοώ στο μυαλό, στη σκέψη κτλ. Στην καινούργια αρχή βγαίνει ότι αυτός ο άνθρωπος θα πρέπει να ελευθερωθεί, για την επανασύνδεση μιλάω τώρα, να ελευθερωθεί είπαμε από τη φυλακή που βρίσκεται, όπου και αν είναι δεσμευμένο αυτό το άτομο. Στον Άσο των Κυπέλων βγαίνει η αγάπη αληθινή, εντάξει παιδιά αυτό δεν γίνεται. Στον Άσο των Κυπέλων βγαίνει η αγάπη, η αληθινή αγάπη που έχετε μεταξύ σας, ό,τι και να γίνεται γύρω σας, ό,τι και να συμβαίνει, η αγάπη σας είναι αληθινή. Έχετε αγαπηθεί και υπάρχει αγάπη ακόμα μέσα σας, γι' αυτό και αυτός ο άνθρωπος δεν είναι καλά. Στους δύο ράβδους βγαίνει ότι κάποιοι μπορεί να βρεθείτε ανάμεσα σε ένα καινούριο πρόσωπο και σε αυτόν τον άνθρωπο να χρειαστεί να διαλέξετε και αυτό το βγάζει συνέχεια. Και στις δύο περιπτώσεις λέει και οι δύο αξίζουν. Στα δύο πεντάκτηνα δείχνει ότι βρίσκεται πια σε μία ισορροπία αυτό το άτομο και αποφασίζει τελικά να έρθει κοντά σου αυτό που λέγαμε πριν. Με την ενέργεια τώρα της φωτιάς και του τοξότη λέει ότι έχετε να συζητήσετε πάρα πολλά πράγματα μεταξύ σας, πάρα πολλά πράγματα και εσείς δεν δείχνετε, σου είπα, να είστε διατεθειμένα τα κορίτσια ιδιαίτερα να πέσετε έτσι με τη μία και να πείτε «Α, έλα, οκ, θα τα βάλετε κάτω, θα τα συζητήσετε, θα τα ξανασυζητήσετε», να δείτε τελικά, εγώ το λέω ότι σας αγαπάει, θέλετε κι εσείς να το δείτε ρε παιδί μου, μια και καλή, να είστε σίγουροι 100% ότι συμβαίνει αυτό το πράγμα. Και από ό,τι καταλαβαίνουμε, για να δούμε εδώ πέρα πάνω στην κουβέντα, λέτε αν έχει ξεκαθαρίσει με μια άλλη γυναίκα, αν έχει ξεκαθαρίσει με τα οικονομικά του, αν βάλει τα οικονομικά του πάνω από εσάς. Αυτός μας λέει για σας, βλέπεις βγήκατε εσείς εδώ, θέλει εσάς πάνω απ' όλα και από άλλα πρόσωπα και από χρήματα βάζει εσάς. Επίσης ξέρει ότι αν αργήσει λίγο, και αυτό βγαίνει πολύ τελευταία, ξέρει πάρα πολύ καλά ότι αν αργήσει λίγο υπάρχει ένα άτομο εδώ που περιμένει και είναι συγκλονιστικό για εσάς και ειδικά εσείς λέω που θα, αυτός εδώ είναι αυτός εδώ. Δες τον εδώ τι ωραίος που είναι, ο καινούριος, δηλαδή αν αργήσει λίγο ακόμα, έχουμε αυτόν εδώ πέρα, τον καινούριο, ο οποίος είναι καταπληκτικός. Και δεν στο λέω για να σε τρομάξω, είπαμε ότι και στην καινούργια σχέση θα πάνε αυτοί που είναι έτοιμοι να πάνε στην καινούργια σχέση, γιατί δεν χρωστάει και τίποτα κι αυτός εδώ. Αλλά απλά λέω για εσάς που είστε σε μια τέτοια κατάσταση, ότι είναι κάτι πάρα πολύ καλό, που είναι από τις λίγες φορές που τα βγάζει αυτά, αλλά τώρα τελευταία το βγάζει πολύ έντονα για αυτή την καινούργια γνωριμία. Το καλό όμως είναι, γιατί οφείλω να του το παραδεχτώ σήμερα του δικού σου, ότι τα βάζει με τους κλέφτες και σε βάζει πάνω απ' όλα και πάνω απ' όλα βάζει τη δική σας αγάπη. Καταλαβες, συγκλονιστικό αυτό. Δηλαδή δεν το περίμενα να το βγάλει έτσι ξεκάθαρα, μπαμ στο λέει, αυτό είναι. Πάνω στο δώρο σας τι βγαίνει, πάνω στο δώρο σας βγαίνει η καινούρια αρχή, μεταμόρφωση βγαίνει εδώ, δηλαδή θα είστε αλλαγμένοι και οι δύο. Πάνω στην τύχη σας βγαίνει ότι βοηθάει μία γυναίκα, εδώ επίσης μπορεί να είναι φίλη, μπορεί να είναι αδερφή του, μπορεί να είναι το οτιδήποτε, θέλει να έρθει, ναι, πραγματικά μπορεί να είναι η μαμά, η αδερφή, μια κοπέλα η οποία βοηθάει και είναι πάρα πολύ καλή προς τα εσάς. Έρχεται, λέει, θυμήσου, πολλές φορές σου έχω πει ότι άμα θα φτάσεις σε αυτή την κατάσταση στο τέλος,
παρά τις απογοητεύσεις υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ελπίδα για να καταφέρετε να είστε μαζί καλά, αλλά να πάρετε πολύ περισσότερο από ό,τι πιστεύετε. Αυτό που θα πάρετε είναι να μπείτε και οι δύο σε ένα σπίτι. Εντάξει, όπως και να έχει, κοίταξε, σου έχω πει ότι αυτή η τράπουλα έχει δύο κάρτες, όχι όλες οι κάρτες, αλλά έχει αρκετές κάρτες που είναι διπλές, για να επιβεβαιώσει αυτό που βλέπουμε, αλλά εδώ πέρα κάποιος είχε φύγει και τώρα κάποιος επιστρέφει. Εδώ βγήκε η κάρτα που επιστρέφει κάποιος λοιπόν στο δικό σου σπίτι για να είστε μαζί, να καταφέρετε να είστε μαζί. Και εγώ σας το εύχομαι. Ξανά θα πω για εσάς που θα κάνετε καινούρια γνωριμία ότι αξίζει πάρα πολύ αυτή η καινούρια γνωριμία, γιατί λέει το άτομο που θα έρθει είναι όριμο πια για να διαχειριστεί τη ζωή του, όπως και ο άνθρωπός σας είναι όριμος τώρα πια να διαχειριστεί εσάς, γιατί σας βάζει πάνω από όλους. Εδώ λοιπόν βλέπεις τον κλέφτη ανάμεσα στο σπίτι σας και στην καινούργια αρχή που είχε βγει από κάτω, αλλά τώρα πια είπαμε αυτός ο άνθρωπος έχει λάβει και γνώση και ξέρει και τι θέλει. Γιατί είπαμε ότι θα σταματήσει να θυσιάζεται ή να σας θυσιάζει και να έρθει μια ελευθερία στη ζωή σας. Το άνοιγμα όλο έχει να κάνει με την ελευθερία, δηλαδή ότι δεν ήσασταν ελεύθεροι να ζήσετε την αγάπη σας. Για το χύψη λόγο. Εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή στο κανάλι και θέλεις, κάνε. Πάτα και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή, πρώτο Θεός και στις δύο περιπτώσεις, ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να σε προσέχεις πάντα.